Σας καλωσορίζουμε σε ακόμα μία εκπομπή για το βελονισμό. Σήμερα το θέμα μας είναι ο οτοβελονισμός, δηλαδή ο βελονισμός που κάνουμε στο αυτί. Και για το θέμα αυτό θα μιλήσουμε μαζί με την ιατρό-βελονίστρια, την κυρία Δέρκα. Γεια σας κυρία Δέρκα, τι κάνετε? Γεια σας. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που είστε μαζί μας σήμερα πάλι. Η προηγούμενη εκπομπή μας είχε πάρα πολύ μεγάλη ανταπόκριση από το κοινό. Τα τηλεφωνήματά σας ήταν πάρα πολλά. Και γι' αυτό θα μείνουμε στο θέμα αυτό και θα λύσουμε και κάποιες απορίες από τις οποίες εκφράσατε εσείς οι ίδιοι. Πράγμα που σημαίνει ότι είστε καλοδεχούμενοι να τηλεφωνήσετε και να δώσετε τις απορίες σας, γιατί αυτά θα μας δώσουν έναυσμα και για την επόμενη εκπομπή. Είναι χαρά μας να συμμετέχετε λοιπόν. Κυρία Δέρκα, ο κόσμος έχει απορίες, ειδικά για τον βελονισμό. Είναι κάτι καινούριο για τον κόσμο? Ο βελονισμός δεν είναι καινούριο. Ο βελονισμός ο κλασικός χρονολογείται εδώ και 3-4 χιλιάδες χρόνια. Ο οτοβελονισμός όμως, όπως είπαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, είναι κάτι σχετικά καινούριο. Παρότι υπήρχαν ενδείξεις από το παρελθόν, από την αρχαιότητα ακόμα, ότι στο αυτί υπάρχουν σημεία που μπορούν να επηρεάσουν το υπόλοιπο σώμα, αλλά στην πραγματικότητα ο οτοβελονισμός αναπτύχθηκε τις τελευταίες δεκαετίες. Αναπτύχθηκε από έναν γιατρό, τον Οζιέ, που ήταν Γάλλος. Από εκεί ξεκίνησε και μετά εξελίχθηκε, έγινε η χαρτογράφηση του αυτιού. Όπως είπαμε και την προηγούμενη φορά, όλα τα όργανα και οι λειτουργίες του σώματος αντιπροσωπεύονται στο αυτί και μάλιστα το σώμα μας αντιπροσωπεύεται κατά τρόπο ανεστραμμένο, δηλαδή στο κάτω μέρος του αυτιού, εδώ που βλέπουμε το λοβό του αυτιού, θα βρούμε το κεφάλι και όλα τα στοιχεία που έχουμε στο κεφάλι. Εδώ θα βρούμε τη σπονδυλική στήλη, τα άνω και κάτω άκρα, και στην κόγχη, δηλαδή στην περιοχή αυτή που είναι στο μέσο του αυτιού, θα βρούμε τα σπλάχνα. Και μάλιστα στην κάτω ημικόγχη, δηλαδή αυτή είναι εδώ την περιοχή, θα βρούμε τα σπλάχνα τα οποία είναι πάνω από το διάφραγμα, όπως καρδιά, πνεύμονες, και στην άνω ημικόγχη, δηλαδή αυτή την περιοχή, θα βρούμε τα σπλάχνα που είναι κάτω από το διάφραγμα. Νεφρή, δηλαδή πάγκρεας, ύπαρα κλπ. Πάρα πολλοί τηλεθεατές επικοινώνησαν μαζί μας ύστερα από την προηγούμενη εκπομπή και θα ήθελα να ζητώ συγγνώμη από όσους δεν έχω προλάβει να πάρω τηλέφωνο, γιατί για μένα ένα τηλεφώνημα με έναν ασθενή δεν είναι απλώς ένα τηλεφώνημα, είναι επικοινωνία με έναν άνθρωπο ο οποίος έχει ένα πρόβλημα. Και έτσι ειλικρινά κάποιους ανθρώπους δεν πρόλαβα να τους πάρω, θα τους πάρω όμως όλους και θα λύσω όλες τις απορίες οι οποίες υπάρχουν. Ίσως ήταν κάτι καινούριο, κάτι διαφορετικό, γιατί ο περισσότερος κόσμος κάτι έχει ακούσει για το βελονισμό. Βέβαια, πολλοί δεν ξέρουν ακριβώς σε τι βασίζεται, αλλά για το βελονισμό, επειδή είναι και κάτι πολύ παλιό, οι περισσότεροι έχουν ακούσει. Αλλά ο βελονισμός, επειδή δεν είναι τόσο πολύ διαδεδομένος, ίσως γι' αυτό έκανε τόσο μεγάλη εντύπωση. Μάλιστα. Μιας που το αναφέραμε ότι έχουμε τον κλασικό βελονισμό, ο οποίος είναι από την αρχαιότητα, και τον οτοβελονισμό, ο οποίος είναι κάτι σχετικά καινούριο. Να μιλήσουμε λίγο για τις διαφορές, γιατί ο περισσότερος κόσμος ξέρει ότι ξαπλώνουμε κάπου, ας πούμε, και βάζει ο βελονιστής κάποιες βελόνες σε κάποια σημεία τα οποία γνωρίζει και είναι χαρτογραφημένα. Αντίστοιχα, είδα τώρα, κρατούσατε το δείγμα του αυτιού στα χέρια σας και είχε πάρα πολλές κουκίδες και ήταν σαν ένας χάρτης του θησαυρού, μάλλον του οργάνου που ψάχνετε να βρείτε. Να δούμε λίγο τις διαφορές. Θέλετε να μας πείτε ποια είναι η διαφορά του κλασικού βελονισμού με τον οτοβελονισμό? Η διαφορά είναι ότι είναι τελείως διαφορετική η φιλοσοφία κάτω από την οποία θα γίνει η διάγνωση και η θεραπεία των ίδιων παθήσεων. Η αποτελεσματικότητά τους είναι περίπου η ίδια. Δηλαδή και με τον κλασικό, το σωματικό βελονισμό έχουμε πολύ καλά αποτελέσματα, σε κάποιες παθήσεις πιο καλά, σε κάποιες άλλες παθήσεις λιγότερο καλά, αλλά σε γενικές γραμμές καλά αποτελέσματα. Το ίδιο έχουμε και με τον οτοβελονισμό. Στον οτοβελονισμό συνήθως έχουμε πιο άμεσα αποτελέσματα, πιο γρήγορα. Ίσως λόγω της γυτνίασης του αυτιού με τον εγκέφαλο και με το ότι ερεθίζοντας κάποια σημεία στο αυτί, κατευθείαν το σήμα πηγαίνει πιο γρήγορα και έχουμε ένα πιο άμεσο αποτέλεσμα.
Η διαφορά που βλέπουμε τώρα πια, όχι όταν ξεκίνησε το βελονισμός, αλλά τα τελευταία χρόνια, από τότε που έχουν αναπτυχθεί και έχουν σχεδόν τελειοποιηθεί οι ημιμόνιμες βελόνες, είναι ο τρόπος με τον οποίο κάνουμε σήμερα τον οτοβελονισμό. Τον κάνουμε με ημιμόνιμες βελόνες, δηλαδή δεν μένει ο ασθενής μας με βελόνες στο ιατρείο και μετά από μισή ώρα να τις βγάλουμε να φύγει και να ξανάρθει σε ένα από 2-3 μέρες. Βάζουμε κάποιες ειδικές, πολύ μικρές βελονίτσες, οι οποίες μένουν πάνω στο αυτί, ενεργοποιούν και ερεθίζουν τα σημεία τα οποία θέλουμε να ερεθίσουμε και να διαγείρουμε όλο το 24ωρο, και έτσι δεν χρειάζεται ο ασθενής να έρχεται συνέχεια. Μπορεί να έρθει μια φορά κάθε μια εβδομάδα, κάθε 2 εβδομάδες, κάθε 3 εβδομάδες, ανάλογα με την περίπτωση και με το κατά πόσο έχουν μείνει οι βελόνες στο αυτί ή δεν έχουν μείνει. Ήθελα να πω στους τηλεθεατές με αυτή την ευκαιρία, επειδή έχω δει τις βελόνες εδώ ζωντανά στο στούντιο, για εσάς οι οποίοι φοβάστε τις βελόνες, άντρες και γυναίκες, άντρες περισσότερο, τα έχω δει με τα μάτια μου. Να σας πω ότι στην πρώτη εκπομπή δέχτηκα βελονισμό από μία βελόνα, κάναμε εδώ πέρα για να δείξουμε ακριβώς πώς είναι, για βελονισμό σώματος, και έχει το μέγεθος όσο μισή τρίχα. Πόσο είναι μία τρίχα από το κεφάλι μας? Ίσως να είναι και πιο μικρή από το μισό. Μιλάμε κάτι το οποίο είναι σαν να μην υπάρχει. Η βελόνα τώρα, η οποία είναι για τον ότοβελονισμό, δεν έχει καν μέγεθος. Δηλαδή είναι πάνω σε ένα τσιρωτάκι κάτι που με το μάτι δεν μπορείς να το δεις. Μιλάμε λοιπόν ότι είναι τέτοια, μη σας φοβίζει, εκεί θέλω να καταλήξω. Μην νομίζουμε ότι είναι κάτι βελόνες που θα μας πειράξουν και φοβόμαστε τις βελόνες και τι θα κάνουμε. Είναι σαν να μην υπάρχει. Έχει προχωρήσει τόσο πολύ, το οποίο είναι καταπληκτικό. Και έχετε δείγμα μαζί σας να δείξουμε. Μπορούμε να το. Αν πιάσει η κάμερα. Εδώ είναι για να δούμε. Αν πιάσει η κάμερα, πραγματικά μπορούμε να το δείξουμε, γιατί πολλοί άνθρωποι με ρώτησαν, ίσως δεν το είδαν, ίσως το άκουσαν, αλλά δεν το είδαν. Το πώς είναι αυτό το πράγμα. Και μάλιστα πάρα πολλοί έχουν την απορία αν φαίνεται. Κατά πόσο τέλος πάντων αυτό κοινωνικά μπορεί να τους δημιουργήσει το οποιοδήποτε πρόβλημα. Λοιπόν, η βελόνιτσα βρίσκεται σε αυτή τη συσκευασία, είναι φυσικά αποστηρωμένη μιας χρήσεως και είναι στην πραγματικότητα ένα τσιρωτάκι. Δεν ξέρω αν μπορεί να φανεί η βελονίτσα. Είναι μια απειροελάχιστη, πολύ μικρή βελόνα, και έχω φέρει και μεγάλη τώρα. Και είναι σαν αυτό το μαύρο μπροστά στην τσιμπίδα. Από την έξω της πλευρά φαίνεται αυτό το πράγμα, το οποίο δηλαδή όταν θα το βάλουμε στο αυτί, θα φαίνεται αυτό. Δηλαδή το τσιρωτάκι είναι στο χρώμα του δέρματος και φαίνεται ένα μικρό άσπρο πλαστικό, μια μικρή μπιλίτσα. Αυτή η άσπρη μπιλίτσα είναι ουσιαστικά η ασφάλεια της βελόνας, δηλαδή η βελόνα είναι πακτωμένη μέσα σε αυτό το πλαστικό, έτσι ώστε αν για οποιοδήποτε λόγο φύγει το τσιρωτάκι, δεν υπάρχει καμία πιθανότητα η βελόνα να μείνει μέσα στο αυτί. Η βελόνα θα φύγει μαζί με το τσιρωτάκι, μαζί με αυτό το πλαστικό. Μάλιστα. Άρα βλέπουμε ότι δεν υπάρχει λόγος να φοβάται κάποιος. Όχι, δεν φοβάται, δεν πρέπει να φοβάται, είναι τελείως ανώδυνο. Τώρα, όσον αφορά το αν φαίνεται, ναι, πραγματικά φαίνονται λίγο αυτά τα άσπρα, αυτές οι άσπρες μπιλίτσες, επειδή σε ένα αυτί όταν κάνουμε μια θεραπεία θα βάλουμε σίγουρα 6-7 τέτοια, σίγουρα φαίνονται. Από εκεί και πέρα όμως ο καθένας μπορεί να καταλάβει ότι δεν αποφάσισε, κυρίως οι άνδρες το έχουν αυτή την αγωνία, μήπως πούνε μα καλά σκουλαρίκια, τους πούνε οι φίλοι τους καλά έβαλε σκουλαρίκια. Δεν φαίνονται σαν σκουλαρίκια, φαίνεται ότι γίνεται κάποια θεραπεία. Μπορεί κάποιος να σας ρωτήσει, τι κάνεις εκεί, κάτι γίνεται, και να του πει αυτός που κάνει τη θεραπεία ότι κάνω το βελονισμό για οτιδήποτε λόγο, αλλά δεν φαίνεται ότι κάποιος έχει αποφάσισε στα 30 του, στα 40 ή στα 50 να βάλει σκουλαρίκια. Δεν υπάρχει δηλαδή θέμα κοινωνικό. Ο τρόπος που το κάνουμε στους φίλους μας ξέρετε ποιος είναι.
Καλά, εσύ δεν κάνεις βελονισμό. Όλος ο κόσμος κάνει βελονισμό. Πώς θα κόψεις το τσιγάρο, πώς θα δυνατήσεις, όπως θα δούμε παρακάτω στην εκπομπή μας. Ναι. Όλα γίνονται εύκολα με το βελονισμό. Ποιος ο λόγος λοιπόν να μην το κάνετε? Ίσως ανοίξει και κουβέντα, ίσως βοηθήσετε κάποιον άλλον, γιατί πραγματικά θα τον βοηθήσετε. Γιατί όπως βλέπετε είναι κάποιες μεθόδοι οι οποίοι είναι όχι μόνο ανέμακτες, δεν έχουμε πόνο, δεν έχουμε. Μόνο το καλό αποτέλεσμα τελικά μένει. Είναι κάτι καταπληκτικό. Ναι. Απ' την άλλη μεριά, βέβαια, αν κάποιος για οποιοδήποτε λόγο δεν θέλει με τίποτα να έχει τέτοιες ημιμόνιμες βελόνες στο αυτί του, μπορεί να γίνει κανονικός, κλασικός οτοβελονισμός ή και σε συνδυασμό με σωματικό βελονισμό, με βελονίτσες που είναι σαν τις κλασικές βελόνες του βελονισμού, απλώς πιο μικρές και πιο λεπτές και πολύ πιο κοντές φυσικά, και οι οποίες μπαίνουν στο αυτί, γίνεται η θεραπεία, μένουν εκεί μισή ώρα και μετά βγαίνουν και ο ασθενής πηγαίνει στο σπίτι του. Και βέβαια αυτό προϋποθέτει ότι θα πρέπει να έρχεται 2-3 φορές την εβδομάδα για να γίνεται η θεραπεία του, εφόσον δεν μένουν οι βελόνες στο αυτί. Άλλος τρόπος φυσικά για να γίνει η θεραπεία εντελώς όχι ανέμακτο, γιατί ανέμακτο είναι έτσι κι αλλιώς η θεραπεία, αλλά και εντελώς ανώδυνα είναι με λέιζερ. Το οποίο βέβαια και αυτό προϋποθέτει ότι θα πρέπει ο ασθενής να έρχεται τουλάχιστον 2 φορές την εβδομάδα να κάνει τη θεραπεία του. Και μάλιστα έχω φέρει να σας δείξω πώς είναι ένα λέιζερ. Ένα λέιζερ για το αυτί. Αυτό δεν ξέρω αν φαίνεται καθόλου η κόκκινη ακτίνα. Ναι, μπορεί και να φαίνεται λίγο. Εν πάση περιπτώσει, έτσι γίνεται η θεραπεία, δηλαδή τοποθετούμε στο σημείο το οποίο θέλουμε να ενεργοποιήσουμε το λέιζερ, το κρατάμε για κάποια δευτερόλεπτα, ξέρω εγώ, από 40 έως 60 δευτερόλεπτα, ανάλογα με την περίπτωση. Δηλαδή και σε ένα παιδάκι θα το αφήσουμε λιγότερο, σε ένα μεγαλύτερο άνθρωπο θα το αφήσουμε περισσότερο, και έτσι γίνεται η θεραπεία και μετά το μετακινούμε και στο επόμενο σημείο το οποίο θέλουμε να ενεργοποιήσουμε και σιγά σιγά γίνεται όλη η θεραπεία, αντί να βάλουμε βελόνες. Αυτό θα το κάνουμε βέβαια σε ένα παιδάκι, θα το κάνουμε σε κάποιον ασθενή ο οποίος για οποιοδήποτε λόγο δεν θέλει με τίποτα να τον ακουμπήσει κάτι, ή που έχει κάποιο πρόβλημα για το οποίο δεν πρέπει με τίποτα να μπει κάτι και να τρυπήσει το αυτί. Τότε θα βάλουμε λέιζερ. Θα κάνουμε λέιζερ. Ναι. Άρα υπάρχει και η τεχνολογία όλη διαθέσιμη ουσιαστικά, ώστε να κάνουμε ό,τι μπορούμε και η θεραπεία να πετύχει. Να ρωτήσω λίγο για την αποτελεσματικότητα, ήθελα, κυρία Δέρκα. Μιλήσατε ότι κάποιος έρχεται αρκετές φορές ή μπορεί να έρθει πάρα πολύ λίγες φορές με το τσιρωτάκι κτλ. Αποτέλεσμα έχουμε? Έχουμε αποτέλεσμα και κυρίως σε κάποιες περιπτώσεις έχουμε περισσότερο, σε κάποιες περιπτώσεις λιγότερο. Μερικές φορές μας εντυπωσιάζει και το αποτέλεσμα, δηλαδή ακόμα και σε χρόνια περιστατικά, τα οποία δεν είμαστε και σίγουροι αν θα έχουμε αποτέλεσμα, έχουμε μια ανταπόκριση του ασθενούς εκπληκτική. Παραδείγματος χάρη, πριν από λίγο καιρό, πριν από 2 μήνες περίπου, ήρθε μια γύρω κυρία γύρω στα 55, η οποία από τα 23 της έπασχε από ρευματοειδή αρθρίτιδα, με μόνιμες μη αναστρέψιμες βλάβες και παραμορφωμένο ουσιαστικά όλο της το σώμα. Φοβερή πόνη, Ζούσε με παυσίπονα και αντιφλεγμονώδη και φυσικά δεν μπορούσε να κουνηθεί. Δηλαδή, αν την βλέπατε πώς περπατούσε ή πώς κινείται, δεν μπορούσε να πιάσει πράγματα, δεν μπορούσε να δέσει τα παπούτσια της, δεν μπορούσε να κάνει βασικά πράγματα που εμείς θεωρούμε αυτονόητα. Και στην αρχή, ειλικρινά και εγώ δεν περίμενα ότι μπορεί να κάνουμε δουλειά σε ένα τόσο βαρύ και χρόνιο περιστατικό. Και μάλιστα της είπα, σας αναλαμβάνω περισσότερο σαν πρόκληση, το θεωρώ, αλλά δεν θέλω να σας δώσω και ελπίδες. Δεν πιστεύω ότι πραγματικά μπορούμε να έχουμε αποτέλεσμα. Και έρχεται 2 εβδομάδες μετά, γιατί βάλαμε τα ημιμόνιμες βελόνες, τις οποίες τις είχε όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Έρχεται 2 εβδομάδες μετά και μου λέει, βλέπετε, μπορώ και κοινώ τον αυχένα μου. Και μου κούνησε το κεφάλι της, το οποίο δεν μπορούσε πριν να κουνηθεί. Σηκώνω το χέρι μου. Έχω πάψει να παίρνω φάρμακα. Σίγουρα αυτή η κυρία δεν θα πάει να χορέψει ποτέ
πατινάζει στον πάγο, αλλά και το ότι έχει σταματήσει τα φάρμακα, το ότι μπορεί να κινηθεί, η καθημερινότητά της έχει γίνει πιο άνετη, έχει δηλαδή βελτιωθεί η ποιότητα ζωής της. Αυτό θεωρείται επιτυχία. Και ειλικρινά σε αυτήν την περίπτωση δεν το περίμενα ότι θα έχουμε επιτυχία. Δηλαδή καμιά φορά ο βελονισμός μας καταπλήσει. Τι λέτε, αλλάζει η ζωή του ανθρώπου πραγματικά. Δηλαδή να μην μπορεί να κουνηθεί και να μπορεί τώρα να κάνει κινήσεις, να σταματήσει τα φάρμακα. Νομίζω πως βρίσκεται σε άλλο επίπεδο. Δείξατε προηγουμένως το αυτή που είχαμε βάλει τη βελονίτσα απάνω και κάναμε και το λέιζερ και είχε κάποια τρία που είναι σαν σκουλαρίκια. Και έτσι, ορμόμενος από αυτό, ήθελα να σας ρωτήσω. Μιλάμε για οτοβελονισμό, που σημαίνει βάζουμε κάποιες βελονίτσες πάνω στο αυτή και αυτά σημαδεύουν κάποια όργανα. Τι γίνεται στην περίπτωση που κάποιος βάζει σκουλαρίκια στο αυτί του? Για να μην το φτάσουμε στο άλλο σημείο που έχω δει κάποιους νέους που έχουν όλο το αυτί τους με σκουλαρίκια, ας πούμε. Κάνουνε ζημιά, κάνουνε καλό, πρέπει να γίνεται, δεν πρέπει να γίνεται? Δώστε μας λίγο τα φώτα σας σε αυτό. Τα σκουλαρίκια είναι πολύ κακό πράγμα. Δηλαδή η τρύπα που κάνουμε στο αυτί και η ουλή που δημιουργεί η τρύπα που όταν τρυπάμε για να βάλουμε σκουλαρίκι απενεργοποιεί και μπερδεύει όλο το σύστημα στην περιοχή σε μια περιοχή γύρω από το σημείο που κάναμε την τρύπα. Επομένως μας αλλοιώνει τα σημεία βελονισμού, μας αλλοιώνει δυσκολευόμαστε πολύ να κάνουμε θεραπεία όταν έχουμε ουλές στο αυτί από τρυπήματα και μακροπρόθεσμα αυτός ο ερεθισμός των συγκεκριμένων σημείων και ο τραυματισμός συγκεκριμένων σημείων στο αυτί μπορεί να έχει δυσάρεστα αποτελέσματα και δυσάρεστες επιπτώσεις στα όργανα τα οποία αντιστοιχούν στα σημεία αυτά τα οποία μπαίνουν τα σκουλαρίκια. Επομένως, η γνώμη μου είναι, και φυσικά δεν είναι μόνο δική μου γνώμη, αλλά όλων όσοι ασχολούνται με το θέμα αυτό, ότι καλό είναι να μην τρυπάμε το αυτί για να βάλουμε σκουλαρίκια, άλλωστε είναι και δεν ξέρω και πόσο ωραίο είναι, δηλαδή σε τι βελτιώνει την εμφάνιση ενός ανθρώπου το να έχει 2, 3 ή 5 τρύπες στο αυτί του. Δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο γίνεται πιο όμορφος. Από εκεί και πέρα όλοι ξέρουμε τη θέση στην οποία μπαίνει το σκουλαρίκι, το κλασικό σκουλαρίκι στις γυναίκες και στους άντρες. Αυτή είναι η θέση, αυτή εδώ περίπου. Το κρατήσουμε λίγο ψηλά. Ναι. Να το δούμε. Είναι αυτή η θέση. Παρεπτόντως αυτά εδώ δεν είναι σκουλαρίκια, είναι καρφιτσούλες, αυτές που χρησιμοποιούν οι μοδίστρες και τις έφερα για επίδειξη. Λοιπόν, αυτή η θέση στην οποία μπαίνει το σκουλαρίκι είναι η θέση στην οποία αντιστοιχεί στο μάτι και στα αισθητήρια όργανα γενικά. Και παλιότερα οι πειρατές τρυπούσαν, για κάποιο λόγο το ήξεραν αυτό, τρυπούσαν το αυτί τους στο σημείο αυτό και έβαζαν χρυσό σκουλαρίκι, γιατί πίστευαν, και δεν είχαν άδικο, ότι αυξάνει την οπτική οξύτητα. Ήθελαν οι πειρατές να βλέπουν μακριά, για να βλέπουν τα καράβια. Αυτά είναι. Πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και γυρνάμε με ακόμα καλύτερες πληροφορίες. Σε λίγο πάλι μαζί. Μιλάμε για τον ιατρικό βελονισμό και είναι εδώ μαζί μας στο στούντιο η Δόκτωρ Σπιδούλα Δέρκα, ιατρός βελονίστρια. Κυρία Δέρκα, μιλήσαμε για τα προβλήματα που μπορεί να προκύψουν με τα πολλά σκουλαρίκια. Και όπως υποσχεθήκαμε, έχουμε ωραίες πληροφορίες για σας. Γιατί είναι ωραίες? Γιατί αφορούν πολύ μεγάλο μέρος του πληθυσμού. Θα μιλήσουμε για το βελονισμό και το αδυνάτισμα. Έχουμε ένα βίντεο συνέντευξη. Τι λέτε να ξεκινήσουμε από αυτό και να το σχολιάσουμε σιγά σιγά? Ναι. Πολύ ωραία. Έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε στην Ελλάδα τον Dr. Μπατζόνι, ένα πολύ μεγάλο όνομα στον χώρο του οτοβελονισμού. Ο οτοβελονισμός είναι μια θεραπευτική μέθοδος που χρησιμοποιεί το πτερίγιο του αυτιού για διάγνωση και θεραπεία πολλών παθήσεων. Ο Dr. Μπατζόνι είναι πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Οτοβελονισμού
και είναι ο άνθρωπος που ανέπτυξε τη μέθοδο DMANAT, μια πρωτοποριακή μέθοδο για τον έλεγχο του βάρους. Αυτές τις ημέρες είναι εδώ στην Ελλάδα, έχουμε τη χαρά να τον έχουμε κοντά μας και θα κάνει μια διάλεξη σε γιατρούς βελονιστές να μας δώσει τα φώτα του. Dottor Baggioni, πέστε μας, τι είναι ο οτοβελονισμός? L'agopuntura auricolare è una disciplina medica che utilizza i padiglioni auricolari a scopo terapeutico e diagnostico, per cui si può fare diagnosi e terapia. Una disciplina che ha dei punti in comune con l'agopuntura, però se ne distingue per le modalità di stimolazione del padiglione. È una metodica con grandi campi di applicazione, può essere applicata nel dolore, che è un campo veramente molto interessante, tra cui il dolore muscoloscheletrico, tutte le forme di dolore muscoloscheletrico, le cefalee, il dolore neuropatico. Un altro campo interessante sono i disturbi di tipo psicologico, come l'ansia, l'abbassamento dell'umore, la depressione medio-lieve dunque. Lo stress, i meccanismi di stress sono condizionati in maniera molto positiva dall'agopuntura auricolare. Tra i vari campi di applicazione dell'agopuntura auricolare, che sta avendo sempre un grande successo sia dal punto di vista dell'interesse da parte dei medici ma in particolare da parte dei pazienti, è l'applicazione nel aiutare i pazienti stessi a perdere peso, dunque in campo dietologico, ma non solo a perdere peso ma a mantenere il peso perduto, che è un aspetto molto importante. Πέστε μας λοιπόν για αυτή τη μέθοδο DMANAT που έχετε εσείς αναπτύξει. Il metodo DMANAT, che vuol dire dimagrire naturalmente, è un metodo che è stato messo a punto da me insieme ai miei collaboratori circa 15 anni fa. Noi sappiamo bene che per perdere peso bisogna seguire una restrizione calorica, però nel nostro mondo valgono le leggi della termodinamica, per cui è necessario ingerire un minor numero di quantità di chilocalorie rispetto a quello che vengono consumate. Fare una dieta dunque è il modo per perdere peso, però fare una dieta è estremamente difficile perché intervengono tutta una serie di meccanismi che fanno sì che sia difficile seguirla e molto spesso viene abbandonata. Ora la stimolazione auricolare, che è proprio l'aspetto principale del metodo DMANAT, aiuta il paziente a seguire una restrizione calorica. Come agisce? Agisce favorendo la sazietà, il paziente si sente più facilmente sazio e questa sazietà dura nel tempo, ma ancora più importante è l'aspetto sui cosiddetti effetti psicologici di una restrizione calorica, cioè tutte le volte che noi seguiamo una dieta possono insorgere ansia, abbassamento dell'umore, irritabilità, e tutti questi aspetti fanno sì che il paziente non riesca a seguire una dieta stessa. In ultimo, uno dei meccanismi principali per cui i soggetti, tutti noi, assumiamo del cibo è la cosiddetta fame emotiva. Noi non mangiamo solo perché abbiamo fame, ma perché siamo nervosi, perché siamo stressati. Ora, la stimolazione del padiglione auricolare agisce proprio su questi neurotrasmettitori cerebrali che intervengono sia sull'umore sia sugli aspetti psichici dunque del soggetto, ma anche sul comportamento alimentare. Di conseguenza la stimolazione auricolare favorisce il paziente nel mantenimento del peso perduto e nel perdere il peso stesso. È un metodo poco invasivo, molto ben accettato dal paziente e che determina un reale cambiamento nel comportamento alimentare. Questo è importante perché solo questa condizione fa sì che il peso perduto venga mantenuto. Il paziente accetta molto facilmente, molto vantaggiosamente questo tipo di terapia perché è una terapia poco invasiva, non si utilizzano aghini, ma si utilizzano delle sferette metalliche o microaghi e il paziente poi viene visto anche con un intervallo di tempo abbastanza congruo, per cui è anche comodo e facile per seguire il metodo stesso. Σας ευχαριστούμε πολύ. Όταν κάνουμε τη θεραπεία του οτοβελονισμού, ανιχνεύουμε τα σημεία. Τι σημαίνει αυτό? Τα σημεία στον οτοβελονισμό δεν είναι ποτέ τα ίδια σε όλους τους ανθρώπους, αλλά και στον ίδιο άνθρωπο μετακινούνται πολλές φορές.
όλα τα όργανα του σώματος και οι λειτουργίες του σώματος αντιπροσωπεύονται σε κάποια σημεία στο πτερίγιο του αυτιού. Τα σημεία αυτά, όταν υπάρχει μία νόσος, είναι ενεργοποιημένα. Πώς το καταλαβαίνουμε? Έχουν διαφορετική ηλεκτρική αντίσταση από τα διπλανά τους. Γι' αυτό τα ανιχνεύουμε με ένα ειδικό ανιχνευτή σημείων, ένα μικρό αμπερόμετρο είναι στην πραγματικότητα, που με αυτόν τον τρόπο ανιχνεύουμε ποια είναι σημεία είναι ενεργοποιημένα. Ο Dr. Μπατζόνι σημείωσε τα σημεία τα οποία βρήκε ενεργοποιημένα σύμφωνα με το πρωτόκολλο της μεθόδου Ντίμανατ και τώρα τοποθετεί τις βελόνες. Οι βελόνες που χρησιμοποιούνται στον ότοβελονισμό είναι πάρα πολύ μικρές, είναι φυσικά μιας χρήσεως, αποστηρωμένες, είναι μια εντελώς ανώδυνη μέθοδος και παραμένουν στο πτερίγιο του αυτιού για μία εβδομάδα, 2 εβδομάδες περίπου, ανάλογα με την περίπτωση. Οι βελονίτσες αυτές ενεργοποιούν τα σημεία του οτοβελονισμού και διεγείρουν τα σημεία αυτά 24 ώρες το 24ωρο. Θα θέλατε να μας πείτε την εμπειρία σας από τη θεραπεία την οποία κάνετε? Πόσο καιρό την κάνετε και τι αποτελέσματα έχετε? Ευχαρίστως. Κάνω τη θεραπεία γύρω στους 2 μήνες. Είμαι ένα άτομο το οποίο επί χρόνια προσπαθώ να δυνατήσω και δεν μπορούσα ποτέ. Έχανα τα κιλά και μετά τα ξανά παίρνα. Τώρα μπορώ να επιβληθώ στον εαυτό μου με αυτή τη μέθοδο. Μπορώ να κάνω το πρόγραμμα της διατροφής μου όπως πρέπει και έχω χάσει μέσα σε 2 μήνες γύρω στα 10 κιλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία και για... Είδαμε λοιπόν ότι ο οτοβελονισμός βοηθάει πάρα πολύ και στο αδυνάτισμα, όσο και αν αυτό μας κάνει εντύπωση και μάλιστα με φοβερά αποτελέσματα. Να μιλήσουμε λίγο γι' αυτό, κυρία Δέρκα, θα ήθελα. Ντίμανατ, μέθοδος Ντίμανατ. Περί τίνος πρόκειται? Η μέθοδος Ντίμανατ είναι ένα συνδυασμό σημείων, την έχει αναπτύξει ο Dr. Μπατζόνι όπως ακούσατε. Ο Dr. Μπατζόνι είναι ένας πολύ σημαντικός ότοβελονιστής, έχει αναπτύξει μια τελείως διαφορετική και προχωρημένη φιλοσοφία σχετικά με τη διάγνωση και τη θεραπεία που γίνεται στο μικροσύστημα του αυτιού. Έχει αναπτύξει λοιπόν, έχει βρει ένα αριθμό σημείων, ένα συνδυασμό σημείων, τα οποία σημεία, ανάλογα βέβαια και με την περίπτωση, δεν είναι ακριβώς τα ίδια σε όλους, γιατί παίρνουμε πρώτα ένα ιστορικό από τον ασθενή και σχετικά με τα προβλήματα υγείας του, τις συνήθειές του, την ηλικία του, όλα αυτά. Τα σημεία λοιπόν αυτά έχουν σαν αποτέλεσμα και να μειώνουν την πείνα, να αυξάνουν δηλαδή τον κορεσμό και το χρονικό διάστημα που μένει χορτάτος ο άνθρωπος, και το κυριότερο είναι να βοηθούν τον ασθενή να παραμένει ήρεμος. Γιατί το μεγαλύτερο πρόβλημα στη δίαιτα είναι πολλές φορές δεν είναι τόσο η πείνα, είναι ο ψυχολογικός παράγοντας. Άλλωστε και αυτός είναι και ο λόγος που παχαίνουμε. Παχαίνουμε γιατί τρώμε περισσότερο. Τρώμε περισσότερο από αυτό το οποίο καίμε. Και ό,τι και να κάνουμε, ό,τι και να μας πούνε από Ινστιτούτα Δυνατίσματος ή από διάφορες κρέμες ή χάπια ή οτιδήποτε, αν δεν περιορίσουμε τις θερμίδες τις οποίες τρώμε σε σχέση με αυτές τις οποίες καίμε, δεν μπορούμε να δυνατήσουμε. Αυτή είναι η αλήθεια, και όποιος δεν μπορεί αυτό να το καταλάβει και προσπαθεί με άλλους τρόπους να δυνατήσει, απλά ταλαιπωρείται και τελικά ξαναπαίρνει τα κιλά που ίσως κάποια έχασε, τα ξαναπαίρνει περισσότερο. Λοιπόν, ο μόνος τρόπος για να χάσουμε βάρος είναι να περιορίσουμε το φαγητό το οποίο τρώμε. Να κινούμαστε περισσότερο και γενικά οι θερμίδες τις οποίες τρώμε σε σχέση με τις θερμίδες τις οποίες καίμε να είναι λιγότερες. Τότε μόνο θα χάσουμε βάρος. Και το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε βέβαια όταν θέλουμε να δυνατήσουμε είναι να ακολουθήσουμε μια υποθερμιδική δίαιτα. Μια δίαιτα η οποία θα έχει λιγότερες θερμίδες από αυτές που παίρνουμε συνήθως. Αυτό όμως μας δημιουργεί μια πολύ άσχημη ψυχολογική κατάσταση. Ένας παράγοντας βασικός είναι η πείνα, την οποία όμως πείνα τη νιώθει ο άνθρωπος συνήθως τις πρώτες ημέρες. Ύστερα από κάποιες μέρες η πείνα μειώνεται πάρα πολύ. Αλλά η ψυχολογική επιβάρυνση εξακολουθεί να υπάρχει. Και
πολλές φορές προτού να μειωθεί η πείνα με φυσιολογικό τρόπο και έτσι ο άνθρωπος να μπορεί να συνεχίσει να κάνει τη διαιτά του κανονικά, ο ψυχολογικός παράγοντας, ο εκνευρισμός, το άγχος τον οποίο τον έχει πιάσει, τον κάνει να ξαναπέφτει στο φαγητό και όταν όσοι το έχουν προσπαθήσει να κάνουν δίαιτα το γνωρίζουν αυτό, αλλά ότι μόλις κάνει κάποιος δίαιτα και κάποια στιγμή λυπεί, δεν αντέχω άλλο και τότε πέφτει στο φαγητό. Όταν πέφτει στο φαγητό τότε θα φάει διπλάσιο και τριπλάσιο από αυτό που θα έτρωγε αν δεν έκανε δίαιτα. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα οι δίαιτες συνήθως τις περισσότερες φορές να έχουν σαν αποτέλεσμα την αύξηση του βάρους. Γιατί ακόμα και αν στην αρχή έχουμε μια απώλεια βάρους, το ότι κάποια στιγμή χάνουμε τον έλεγχο, αρχίζουμε και τρώμε περισσότερο, τρώμε όλα αυτά τα οποία μας έχουν λείψει τις ημέρες που είχαμε ξεκινήσει να κάνουμε δίαιτα και τελικά τρώμε περισσότερο και παχαίνουμε περισσότερο. Και πολλές φορές λέμε ότι οι δίαιτες οδηγούν στην αύξηση του βάρους και όχι στην απώλεια του βάρους. Μιλήσατε βέβαια για αγχολητικούς παράγοντες, για αγχογόνους παράγοντες. Μιλήσατε ότι τρώμε περισσότερο από ό,τι κανονικά θα έπρεπε να φάμε. Ότι μετά από μια στέρηση κάτω από τη δίαιτα ουσιαστικά θα νιώσουμε ελευθερία δοκιμάζοντας πάλι τροφές οι οποίες είναι πολύ βεβαρημένες όσον αφορά τη θερμιδικό φορτίο. Γενικά, τι άλλο είναι αυτό που επηρεάζει και αποτυγχάνουν οι δίαιτες και ουσιαστικά με τον βελονισμό μπορούμε να πετύχουμε? Αναφέρεται κάποια στιγμή και το άγχος, ας πούμε, μέσα. Ναι, ένα από τα σημαντικότερα σημεία στη μέθοδο Dimanat είναι σημεία που έχουν σχέση με το άγχος. Δηλαδή, η μέθοδος Dimanat είναι μια αγχολητική θεραπεία. Χρησιμοποιούμε σημεία αγχολητικά, σημεία αντικαταθλιπτικά, τα οποία θα τα χρησιμοποιήσουμε δηλαδή και σε κάποιες περιπτώσεις που κάποιος έρθει επειδή έχει άγχος, επειδή έχει αίσθημα, έχει δυσάρεστη κακή διάθεση και ακόμα και χωρίς να θέλει να χάσει βάρος. Λοιπόν, ο συνδυασμός λοιπόν των σημείων των αγχολητικών μαζί με σημεία τα οποία επηρεάζουν το ορμονικό σύστημα και αυξάνουν το μεταβολισμό και με σημεία τα οποία βοηθούν τη μείωση της όρεξης, τα σημεία της πείνας δηλαδή, όλος αυτός ο συνδυασμός κάνει τελικά τη μέθοδο πολύ αποτελεσματική. Μάλιστα, άρα ουσιαστικά βλέπουμε ένα μεγάλο περιβάλλον στο οποίο επιδρούμε και αυτό ουσιαστικά είναι πάνω και από εκεί που επιδρά η δίαιτα. Δηλαδή πιάνουμε και τον ψυχολογικό παράγοντα, ψάχνουμε και τον παράγοντα, έχω γράψει εδώ πέρα, του κορεσμού, της διατήρησης. Άρα ουσιαστικά μέσα από το βελονισμό μιλάμε για ένα αδυνάτισμα πολύ πιο ολιστικό, έτσι δεν είναι? Ναι, γιατί μπορεί κάποιος να χάσει βάρος χωρίς να υποφέρει. Δηλαδή δεν θα χάσει βάρος από το βελονισμό, από τη δίαιτα που θα κάνει θα χάσει βάρος. Ο βελονισμός τον βοηθάει να κάνει δίαιτα, τον βοηθάει να μην υποφέρει, να μην έχει σύνδρομο στέρησης, να μπορεί να συνεχίζει τη ζωή του χωρίς να γυρίζει όλη η καθημερινότητά του γύρω από τη δίαιτα, όλη του η ζωή και όλη του η ψυχή να γυρίζει γύρω από τη δίαιτα. Γιατί μειώνεται η όρεξή του, μπορεί να νιώθει πιο εύκολα χορτάτος, με λιγότερο φαγητό, να μένει περισσότερη ώρα χορτάτος. Δεν σημαίνει ότι κάποιος ο οποίος κάνει τη μέθοδο Dimanat ή οποιοδήποτε μορφή βελονισμού δεν μπορεί να φάει αν θέλει, δηλαδή ότι του κόβεται τελείως η όρεξη. Είναι λάθος να το πιστεύουμε αυτό. Εκείνο που κάνει το βελονισμός είναι να μειώνει την όρεξη και να βοηθάει στον ψυχολογικό παράγοντα. Έτσι ώστε ένας άνθρωπος ο οποίος έχει αποφασίσει να χάσει το βάρος το περιττό, το έχει αποφασίσει ο ίδιος, δεν του το λέει δηλαδή κάποιος άλλος και ο ίδιος να μην θέλει να κάνει κάτι. Όταν έχει αποφασίσει να χάσει το βάρος το περιττό, η μέθοδος Dimanat μπορεί να τον βοηθήσει να το καταφέρει χωρίς να υποφέρει. Αυτό είναι το θέμα. Δηλαδή, ο ασθενής μας δεν θα δυνατήσει επειδή του βάλαμε βελόνες, θα δυνατήσει επειδή θα κάνει δίαιτα. Ο βελονισμός τον βοηθάει να κάνει δίαιτα. Άρα ουσιαστικά μιλάμε για κάποιον ο οποίος έχει πάρει πραγματικά την απόφαση να αδυνατήσει και δεν μπορεί να τα καταφέρει με τίποτα. Έρχεται λοιπόν ο βελονισμός τώρα, ερχόμαστε εμείς σαν βελονιστές και του δίνουμε τα εφόδια, του δίνουμε όλη αυτή τη βοήθεια
επικουρικά πάνω στην απόφαση που έχει πάρει, έτσι δεν είναι, κυρία Δέρκα? Έτσι είναι. Σε όλες τις περιπτώσεις που υπάρχει μία συνήθεια, μία έξι κακή, όπως είναι το φαγητό, όπως είναι το αλκοολισμός, όπως είναι το κάπνισμα, ο ασθενής πρέπει να το έχει πάρει ο ίδιος απόφαση ότι θέλει να το σταματήσει, θέλει να βοηθήσει τον εαυτό του. Και τότε ο βελονισμός πραγματικά μπορεί να τον βοηθήσει αποτελεσματικά. Αν δεν το έχει αποφασίσει και δεν θέλει να αλλάξει κάτι στη ζωή του, τότε είναι δύσκολο. Πολλές φορές έρχονται άνθρωποι που θέλουν να δυνατήσουν και μου λένε, εγώ θα τους πω οπωσδήποτε, ότι πρέπει να τρώτε όπως όλοι ξέρουμε, να τρώτε πιο πολύ το πρωί, λιγότερο το μεσημέρι, καθόλου το βράδυ. Το τελευταίο γεύμα να είναι πολύ νωρίς το βράδυ. Να τρώτε κάθε 3 ώρες, όλα αυτά τα πράγματα τα οποία όλοι μας ξέρουμε. Και αν μου πει ο άλλος, μα εγώ έρχομαι 10 η ώρα από τη δουλειά μου και τότε μαζεύομαι την οικογένεια και τρώμε. Και τρώμε μπριζόλα με πατάτες και πίνουμε και 2 μπύρες και θέλω να δυνατήσω, να κάνω βελονισμό για να δυνατήσω. Δεν μπορεί να δυνατήσει έτσι. Δηλαδή, αν δεν αποφασίσει ο ίδιος ότι πρέπει να αλλάξει κάποια πράγματα στη ζωή του, ότι πρέπει να κάνει κάτι για τον εαυτό του που να βοηθηθεί, τότε δεν μπορεί και ο βελονισμός να τον βοηθήσει. Μάλιστα. Μείνετε συντονισμένοι μαζί μας, πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγα λεπτά πάλι μαζί. Τρίτο μέρος της εκπομπής μας, είμαστε εδώ με την Δόκτωρ Σπυριδούλα Δέρκα. Να σας καλωσορίσω πάλι για ακόμα μια φορά. Γιατί νιώθω μεγάλη χαρά. Νομίζω ότι όλες αυτές τις πληροφορίες που δίνουμε τώρα, κυρία Δέρκα, γι' αυτό ήθελα έτσι να σπρώξω την κάμερα σε εσάς, βοηθάνε πάρα πολύ κόσμο. Μιλήσαμε στην αρχή για τόσα πράγματα για τον βελονισμό, για τους νέους κτλ. Τώρα μιλάμε ουσιαστικά για το αδυνάτισμα που ενδιαφέρει άντρες, γυναίκες, παιδιά. Έτσι. Καταπληκτικό. Και μπορεί πραγματικά ο βελονισμός να αλλάξει τις ζωές τους. Είπατε με την κυρία προηγουμένως που έχει τόσους πόνους που έχει έρθει στο ιατρείο. Να σας ρωτήσω κάτι, επειδή βλέπω και τα 2 αυτιά εδώ πέρα, και δεξί και αριστερό μας δείξατε προηγουμένως. Σε ποιο αυτί γίνεται το βελονισμός? Η θεραπεία μας μπορεί να γίνει είτε στο ένα αυτί, είτε στο άλλο, είτε και στα 2, ανάλογα με την περίπτωση. Συνήθως κάνουμε τη θεραπεία μας στο αυτί του επικρατούντος ημισφαιρίου, δηλαδή στο δεξιόχειρα θα το κάνουμε στο δεξί αυτί, στον αριστερόχειρα στο αριστερό αυτί. Σε κάποιες περιπτώσεις, όταν έχουμε πόνους, θα το κάνουμε στην πλευρά που έχουμε τον πόνο, δηλαδή αν κάποιος πονάει στο αριστερό γόνατο θα γίνει στο αριστερό αυτί. Αν πονάει κεντρικά, πονάει στη σπονδυλική στήλη, μπορεί να γίνει και στα 2 αυτιά, τότε θα ψάξουμε να βρούμε ποιο αυτί είναι ενεργοποιημένο. Γιατί καμιά φορά λέμε ότι είναι το δεξί, παραδείγματος χάρη στο δεξιόχειρα, αλλά μια μεγάλη μερίδα του πληθυσμού μας και κυρίως μεγάλοι άνθρωποι, όχι τόσο τα νέα παιδιά, είναι καταπιεσμένοι αριστερόχειρες. Γιατί σε κάποιες παλιότερες εποχές οι γονείς δεν δέχονταν, ούτε οι δάσκαλοι δεν δέχονταν το παιδάκι να γράφει με το αριστερό χέρι και έκαναν ό,τι μπορούσαν και το καταπίεζαν ώστε να γράφει με το δεξί. Και πάρα πολλοί άνθρωποι κατάφεραν να μάθουν να γράφουν με το δεξί χέρι. Αυτό έχει λίγο επηρεάσει τους συσχετισμούς στα ημισφαίρια του εγκεφάλου και στο αυτί, και σε αυτούς τους ανθρώπους μπορεί να βρούμε, αντί για το δεξί αυτί ενεργοποιημένο, να βρούμε το αριστερό αυτί. Αυτό είναι ανάλογα με την περίπτωση. Παραδείγματος χάρη, ψυχολογικά προβλήματα και γενικότερα προβλήματα της ψυχικής σφαίρας θα τα αντιμετωπίσουμε συνήθως στο αντίθετο αυτί, δηλαδή στο δεξιόχειρα θα τα βάλουμε στο αριστερό αυτί. Αλλά αυτό εξατομικεύεται και υπάρχουν και κάποιες περιπτώσεις που θα βάλουμε και στα 2 αυτιά. Μάλιστα. Άρα έχει να κάνει συνήθως με την περίπτωση. Ναι. Από εκεί εξαρτάται. Ναι. Να δούμε λίγο, θα ήθελα το αυτί που το έχετε έτσι φέρει μαζί και είναι χαρτογραφημένο. Για να μας δείξετε κάποια όργανα, πάνω δηλαδή σε ποια σημεία. Είπατε, ας πούμε, στο προηγούμενο μέρος, στο πρώτο μέρος για τους πειρατές, ας πούμε, για το λοβό, Ναι. ότι εκεί πέρα είναι για την όραση. Δείξτε μας έτσι κάποια όργανα, κάποια σημεία, θα ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον.
Ναι, να ξαναγήσετε στο χάρτη του αυτιού. Αυτό με τους πειρατές και με την όραση, αυτό είναι στο σημείο εκεί που βάζουμε έτσι κι αλλιώς που βάζουμε το σκουλαρίκι οι περισσότεροι άνθρωποι. Τώρα τι να σας πω, ποια άλλα σημεία. Στομάχι ας πούμε. Το στομάχι μας είναι περίπου εδώ. Είναι στο σημείο αυτό. Ναι, θα μπορούσαμε να πούμε γενικά ότι ο γαστροεντερικός σωλήνας βρίσκεται γύρω από το σημείο αυτό, από πάνω και από κάτω. Και μάλιστα, όπως είπαμε, τα όργανα που είναι προς τα πάνω αντιπροσωπεύονται προς την κάτω πλευρά του αυτιού. Επομένως, εδώ θα βρούμε, ας πούμε, το στόμα, το οποίο μάλιστα είναι και πολύ καλό σημείο σε περιπτώσεις ανθρώπων που έχουν κρίση πανικού ή σε ανθρώπους που φοβούνται το αεροπλάνο. Είναι πολύ αποτελεσματικό. Συνεχίζοντας, δηλαδή, έχουμε τον ισοφάγο, το στομάχι και πηγαίνοντας προς τα πάνω θα βρούμε το λεπτό έντερο, το παχύ έντερο και το ορθό στο τέλος που δεν φαίνεται, είναι κρυμμένο. Μάλιστα. Γενετικά όργανα. Τα γενετικά όργανα θα τα βρούμε συνήθως στην περιοχή αυτή εδώ. Και επίσης μπορούμε να τα βρούμε. Ναι, υπάρχουν κάποια σημεία στα οποία θα βρούμε διαφορετικά όργανα, δηλαδή δεν τα βρίσκουμε όλα μαζεμένα. Όλα μαζεμένα. Πάντως είναι η περιοχή αυτή εδώ και κάποια βρίσκουμε και εδώ μέσα. Εδώ θα δούμε τη σπονδυλική στήλη. Όπως ανεβαίνει η ανθέλικα του αυτιού θα βρούμε τη σπονδυλική στήλη. Εδώ στο κάτω μέρος της ανθέλικος θα βρούμε τους αυχενικούς σπονδύλους και μετά ανεβαίνουμε στους θωρακικούς σπονδύλους και φτάνουμε μέχρι την οσφή και θα βρούμε το ισχυακό νεύρο κάπου εδώ περίπου. Είναι μια ολόκληρη περιοχή στην οποία θα το ψάξουμε σε περιπτώσεις οσφιαλγίας ή ισχυαλγίας. Εδώ στο πάνω μέρος του αυτιού θα βρούμε σημεία της αλλεργίας. Μάλιστα. Ναι. Τα οποία θα τα χρησιμοποιήσουμε και σε αλλεργική ρινίτιδα, σε αλλεργική βροχίτιδα, αλλά επίσης και σε δερματοπάθειες. Σε δερματοπάθειες οι οποίες έχουν και έναν χαρακτήρα φλεγμονής και αλλεργίας. Και στην ακμή και στην ψωρίαση και σε κνίδωση. Γενικά σε δερματοπάθειες θα χρησιμοποιήσουμε το σημείο της αλλεργίας. Μάλιστα. Άρα μπορούμε να εντοπίσουμε και συγκεκριμένες ασθένειες, ας πούμε, πάνω στο αυτή. Είπατε για αλλεργία, δηλαδή μπορούμε κάπου να βρούμε για κατάθλιψη κτλ. Που θα βάζετε βελόνα. Υπάρχει σημείο το οποίο βρίσκεται εδώ περίπου και το οποίο το λένε ή αντικαταθλιπτικό ή σερωτονινεργικό, γιατί προκαλεί έκρηση σερωτονίνης, δηλαδή βοηθάει πάρα πολύ στην κατάθλιψη, δηλαδή βοηθάει να εκλείει ο οργανισμός κάποιες ουσίες τις οποίες λείπουν σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν κατάθλιψη. Σημεία του άγχους θα τα βρούμε στις περιοχές αυτές εδώ και πάνω. Και το βασικότερο σημείο που θεωρείται το βελονισμού βρίσκεται εδώ. Το λένε, είναι το Σεν Μεν, το λένε οι Κινέζοι, δηλαδή αν το μεταφράσουμε πύλη του ουρανού, και είναι το σημείο το οποίο θα το βάλουμε σε κάθε θεραπεία. Και βοηθάει γενικά το σώμα και το πνεύμα. Μάλιστα. Καταπληκτικό. Θέλω να μείνουμε λίγο όσον αφορά την θεραπεία του άγχους και της κατάθλιψης. Αλλά μιας που μας δείχναν το αυτή, ήθελα να, αν μου επιτρέπετε βέβαια, αφορά ολόκληρη εκπομπή. Επειδή βλέπω περνάνε και τα τρέλερ όσον αφορά και το κάπνισμα, το βάζουμε σε ορισμένα σημεία συγκεκριμένα ή ανάλογα πάλι την περίπτωση και το ιστορικό του ασθενή? Οπωσδήποτε υπάρχει ένα κλασικό πρωτόκολλο το οποίο χρησιμοποιούμε και το οποίο μπορούμε να το εμπλουτίσουμε με κάποια σημεία που έχουν σχέση με τον ίδιο τον ασθενή, την προσωπικότητά του, τα διάφορα ενδεχομένως προβλήματα υγείας τα οποία έχει, τις συνήθειές του και τέτοια πράγματα. Μάλιστα, αυτό είναι θέμα για ολόκληρη εκπομπή, όπως είπαμε. Να μείνουμε όμως λίγο πάνω στο άγχος και την κατάθλιψη. Μιλήσατε προηγουμένως για ειδικά σημεία. Πώς μπορούμε να βοηθήσουμε έναν ασθενή, ειδικά στην κατάθλιψη,
σχεδόν ο ασθενής δεν έχει βούληση. Δηλαδή δεν θέλω να κάνω τίποτα, δεν πάω πουθενά, δεν με νοιάζει τίποτα. Ξέρουμε ότι στο βελονισμό θέλουμε λίγο την υποστήριξη του ατόμου, δηλαδή πάμε υποστηρικτικά. Πώς προχωράτε σε τέτοιου είδους θεραπείες? Θα ξεκινήσουμε θεραπεία σε κάποιον ασθενή ο οποίος έχει μια ήπια κατάθλιψη. Σε έναν ασθενή ο οποίος έχει ένα βαρύ ψυχικό νόσημα, δεν θα μπορέσει να τον καλύψει ο βελονισμός. Τότε ενδεχομένως μπορεί να δράσει επικουρικά, δηλαδή μαζί με την υπόλοιπη θεραπεία φαρμακευτική την οποία κάνει, να κάνει και βελονισμό και να έχει ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Αλλά θεραπευτικά θα προσεγγίσουμε μια ήπια κατάθλιψη, το άγχος, το στρες που νιώθουν πάρα πολλοί άνθρωποι στην καθημερινότητα, που δεν μπορούν πολλές φορές να το ελέγξουν, τις κρίσεις πανικού, πολύ, πολύ αποτελεσματικό, και πολλές φορές οι ασθενείς οι οποίοι θα έρθουν για θεραπεία αδυνατίσματος ή θεραπεία αλκοολισμού έχουν υποβόσκει μία κακή διάθεση, μία ήπια κατάθλιψη. Πολλές φορές δεν σημαίνει ότι όποιος είναι υπέρβαρος έχει και κατάθλιψη προς Θεού, αλλά πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι έχουν μια ήπια κατάθλιψη έχουν σαν αποτέλεσμα να παχύνουν, γιατί ψάχνουν να βρουν μια χαρά στη ζωή τους, δεν τη βρίσκουν κάπου αλλού δυστυχώς, και το φαγητό είναι πρόχειρο, το βρίσκουμε πάντα στο ψυγείο ή οπουδήποτε στη σημερινή εποχή, στην κάθε γωνία θα υπάρχει ένα φαστφουντάδικο, μια πιτσερία, και έτσι μπορούμε να βρούμε ένα υποκατάστατο της χαράς που λείπει από τη ζωή. Μιλήσατε όμως και για το άγχος, που ουσιαστικά είναι η πάθηση του σύγχρονου κόσμου. Φαντάζομαι τον οτοβελονισμό χρειάζεται να κάνει πολλές επισκέψεις κάποιος για να αρχίσει να βελτιώνεται, ή αυτή η μέθοδος με το τσιρωτάκι που μένει απάνω βοηθάει να έχουμε ελάχιστες επισκέψεις? Γενικά η μέθοδος με τις ημιμόνιμες βελόνες είναι μια επανάσταση, γιατί έχει απελευθερώσει και τον ασθενή και τον γιατρό από τις συχνές επισκέψεις. Δηλαδή εκεί που θα έπρεπε κάποιος ασθενής να πηγαίνει 2 και 3 φορές την εβδομάδα στο γιατρό του ή να κάνει μια θεραπεία για να μπορέσει να έχει αποτέλεσμα, βάζει τις ημιμόνιμες νανοβελόνες, αυτές ερεθίζουν διαρκώς το αυτί και κάνει θεραπεία όλο το χρονικό διάστημα που δεν είναι στο ιατρείο. Δηλαδή μπορεί να έρθει μετά από 2 εβδομάδες, μετά από 3 εβδομάδες, ανάλογα βέβαια, αρκεί να μην έχουν φύγει οι βελονίτσες αυτές. Λοιπόν, και αυτό απλοποιεί πάρα πολύ τη θεραπεία, απλοποιεί και το κόστος και την ταλαιπωρία την οποία υφίσταται οι ασθενείς. Δηλαδή πολλές φορές έρχονται οι ασθενείς από μακριά, που μπορεί να μην μένουν στην Αθήνα, και να έρχονται μια φορά κάθε 3 εβδομάδες. Είναι εύκολο αυτό. Δεν θα μπορούσαν να το κάνουν αν έπρεπε να είναι κάθε 2 μέρες στο ιατρείο για να κάνουν μια θεραπεία. Αυτό λοιπόν είναι πραγματικά επανάσταση. Μάλιστα. Μιλήσαμε στο προηγούμενο μέρος της εκπομπής, κυρία Δέρκα, όσον αφορά για το αδυνάτισμα, που πραγματικά αφορά πάρα πολύ κόσμο. Ένα άλλο τεράστιο μέρος του πληθυσμού υποφέρει από πόνους στο κεφάλι, από ημικρανίες, από κεφαλαλγίες κτλ. Τι μπορούμε να κάνουμε εδώ πέρα με το βελονισμό σε αυτή την περίπτωση? Μπορούμε σίγουρα να βοηθήσουμε πολύ γενικά στους πόνους. Το βελονισμός είναι πολύ αποτελεσματικός γενικά στους πόνους. Ειδικά εφόσον μιλάμε για τις κεφαλαλγίες και τις ημικρανίες, καταρχήν να το ξεχωρίσουμε. Άλλο πράγμα είναι οι κεφαλαλγίες και άλλο είναι οι ημικρανίες. Οι κεφαλαλγίες συνήθως είναι οι κεφαλαλγίες τάσεως, δηλαδή προέρχονται από μυϊκές συσπάσεις των αυγενικών μυών, από κακή στάση. Είναι το πιο συχνό το οποίο έχουμε. Οι μικρανίες είναι μια άλλη κατηγορία. Είναι παθήσεις οι οποίες έρχονται και ξαναέρχονται. Μπορεί να έρχονται με άβρα ή χωρίς άβρα. Όταν λέμε άβρα εννοούμε κάποια πρόδομα συμπτώματα τα οποία έχει ο ασθενής και τα ξέρει. Κάποιος ο οποίος πάσχει από ημικρανίες ξέρει και αναγνωρίζει την άβρα, δηλαδή το χρονικό διάστημα εκείνο που προηγείται του πόνου, του πραγματικού πόνου της ημικρανίας. Έχουμε πολύ καλά αποτελέσματα και στις ημικρανίες και στις κεφαλαλγίες. Οι κεφαλαλγίες συνήθως, επειδή είναι μυϊκής αιτιολογίας, θα ψάξουμε να βρούμε
τα σημεία στα οποία αντιπροσωπεύονται οι μύες οι οποίοι έχουν σύσπαση και βελονίζοντας τα αυτά θα μπορέσουμε να έχουμε μια χαλάρωση των μυών και να βοηθήσουμε και στο αυγενικό σύνδρομο αλλά και στην κεφαλαλγία. Στην ημικρανία θα το προσεγγίσουμε διαφορετικά. Συνήθως γίνεται προληπτικά η θεραπεία, γιατί οι άνθρωποι που πάσχουν από ημικρανίες γνωρίζουν ότι έχουν το πρόβλημα αυτό. Άλλοι το έχουν μια φορά στις 15 μέρες, άλλοι μια φορά το μήνα, άλλοι μια φορά τη βδομάδα, ανάλογα με το πόσο σοβαρό είναι. Και συνήθως κάνουμε τη θεραπεία μας προληπτικά και ο στόχος μας ο αρχικός είναι να μειώσουμε το χρονικό διάστημα που διαρκεί η κρίση και να αυξήσουμε τα μεσοδιαστήματα ανάμεσα στις κρίσεις. Μπορούμε να επέμβουμε και στη φάση που ξεκινάει η ημικρανία, όταν υπάρχει η άβρα. Όταν βέβαια έχει ήδη ξεκινήσει η κρίση ημικρανίας, τότε τα αποτελέσματα που έχουμε δεν είναι τόσο καλά. Μάλιστα. Κύριε Αδέρκα, έχουμε περίπου 3 λεπτά. Ήθελα να σας κάνω μία ερώτηση, ακριβώς για να πλατιάσω ακόμα το βελονισμό και να δείξουμε ουσιαστικά στους τηλεθεατές ότι ο βελονισμός πραγματικά είναι για όλους. Πόνος. Τι κάνουμε στην περίπτωση πόνου? Βοηθάει ο βελονισμός? Έχει αποτελέσματα? Μπορεί κάποιος να απευθυνθεί σε έναν ιατρό βελονιστή σαν και εσάς σε περίπτωση πόνου? Οπωσδήποτε ο πόνος είναι από τα πιο βασικά σημεία του βελονισμού. Ο πόνος σε οποιοδήποτε σημείο του σώματος θα βρούμε την αντιπροσώπευση του σημείου αυτού στο αυτί. Θα το βρούμε συνήθως ενεργοποιημένο και κάνοντας την κατάλληλη, χρησιμοποιώντας και κάποια άλλα κατάλληλα σημεία, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε πολύ καλά τον πόνο. Θα ήθελα επίσης, επειδή δείξαμε και προηγουμένως του κυρίου Μπατζόνη το βίντεο, θα μας κάνει τη χάρη ο κύριος Μπατζόνη σε 1 μήνα περίπου θα έρθει στην Αθήνα και στα πλαίσια της εκπομπής θα μπορέσει να δει, να εξετάσει και να κάνει θεραπεία σε ένα περιορισμένο βέβαια αριθμό ασθενών και αυτό θα είναι κάτι πολύ σημαντικό, μια πολύ σημαντική στιγμή. Θα μπορέσουμε να το δείξουμε, να δείξουμε τις θεραπείες αυτές, να μας μιλήσει ο ίδιος πάλι ο κύριος Μπατζόνη όχι μόνο για το αδυνάτισμα, γιατί ναι μεν έχει αναπτύξει τη μέθοδο αδυνατίσματος αυτή, την DIMANAT, για την οποία έχει βεβαίως και έχει δίπλωμα ευρεσιτεχνίας. Είναι πατέντα αυτή, δεν μπορεί άλλος να τη χρησιμοποιήσει, αλλά ενώ να χρησιμοποιήσει το όνομα και το όνομα DIMANAT, την τεχνική μπορεί να τη χρησιμοποιήσει βέβαια, γιατί ο ίδιος ο κ. Μπατζόνη τη διδάσκει, αλλά δεν μπορεί να το οικειοποιηθεί είναι σαν σήμα κατά τεθέν. Αλλά ο ίδιος βεβαίως ασχολείται όχι μόνο με το αδυνάτισμα, αλλά ασχολείται με οτιδήποτε έχει να κάνει με οτοβελονισμό και έτσι θα έχουμε τη χαρά να τον έχουμε κοντά μας και θα μπορέσει κάποιος ασθενής να εξετάσει. Θα ήταν καταπληκτικό να έχουμε και κάποια πλάνα από αυτά. Ναι, έτσι, θα τα πάρουμε ασθενείς. οπωσδήποτε αυτά, θα τα πάρουμε. Θα είναι πάρα πολύ όμορφα. Ναι. Πολύ ωραία. Φίλες και φίλοι, βελονισμός, παχυσαρκία, κάπνισμα, αλκοολισμός, πόνος, δεκάδες παθήσεις και ασθένειες μπορούν πραγματικά να βελτιωθούν οι καταστάσεις με το βελονισμό. Είναι κάτι που πρέπει να του ρίξετε μια ματιά. Θα αλλάξει τη ζωή σας. Κύριε Αδέρκα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ σήμερα μαζί μας. Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστούμε όλους. Ραντεβού για την επόμενη φορά που θα αναπτύξουμε ακόμα ένα θέμα πάνω στο βελονισμό. Να είστε όλοι καλά.